τουλάχιστον υπάρχει πρόβλημα. Υπάρχει πρόβλημα στο χώρο του πολιτισμού, υπάρχει πρόβλημα στο χώρο της τέχνης και το πρόβλημά μας είναι ταξικό και το πρόβλημά μας κάνει φτωχότερους, γιατί βλέπω όσο πιο πρακτικά φτωχή είναι αυτή η κοινωνία, τόσο λιγότεροι καλλιτέχνες έχουν τη δυνατότητα να βιοποριστούν από τη δουλειά τους. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα να βλέπουμε διαρκώς τους ίδιους καλλιτέχνες να παίρνουν μέρος στις μεγάλες διοργανώσεις. Και εδώ που τα λέμε από την πλευρά του θεατή, καταλήγει αυτό να γίνεται λίγο κουραστικό, αλλά είναι και εξοντωτικό για τον ίδιο τον καλλιτέχνη, να προσπαθεί διαρκώς να παράγει έργο, να έχει κάπου να το αποθηκεύσει. Βεβαίως εκεί πέρα τίθεται και ένα ζήτημα προνομίου, γιατί αλλιώς άλλου μεγέθους δουλειά κάνεις αν δουλεύεις στο σπίτι σου, άλλου μεγέθους δουλειά κάνεις εάν ξέρεις ότι έχεις τη δυνατότητα να πάρεις μεταφορική για να μεταφέρεις το έργο σου. Και το μεγάλο πρόβλημα είναι ότι όλα αυτά τα έξοδα σταθερά επιβαρύνουν αυστηρά και μόνο τον καλλιτέχνη, γιατί οι χρηματοδοτήσεις που δίνονται είναι ελάχιστες και επίσης πάλι βλέπουμε το ίδιο, να δίνονται στους ίδιους ανθρώπους, και όλοι ξέρουμε πάρα πολύ καλά ότι δεν είναι αυτοί που είναι οι καλύτεροι ανάμεσά μας. Είναι αυτοί που είναι οι πιο κοινωνικοί και είναι αυτοί που είναι οι πιο επίμονοι για να καταφέρουν να το κάνουν αυτό. Έτσι καταλήγει να δημιουργείται ένα μονοπόλιο στο χώρο της τέχνης, από το οποίο επίσης καταλήγει να μην ζει αυστηρά και μόνο, χωρίς να έχει ένα backup, χωρίς να έχει μια θεία από το Αμέρικα ή ένα σπιτάκι να νοικιάσει. Καταλήγουν να δουλεύουν και να ζουν οι ίδιοι και οι ίδιοι. Πρόβλημα. Παράλληλα, έχει εμφανιστεί αυτό το είδος και εδώ πέρα του παντοδύναμου επιμελητή, ο οποίος λύνει και δένει, ίσως έχει και αυτός ή αυτή από την πλευρά της οικογενειακά χρήματα για να μπορεί να νοικιάζει χώρους, ή τέλος πάντων αρκετές οικογενειακές ή φιλικές γνωριμίες για να μπορούν να τους παραδίδονται, να τους παραχωρούνται χώροι για να παρουσιάσουν τη δουλειά, οι οποίοι γνωρίζοντας ότι εφόσον δεν υπάρχει καμία κρατική μέριμνα για αυτούς και εφόσον το εμπόριο της τέχνης αυτή τη στιγμή είναι ουσιαστικά από δύσκολο έως νεκρό, καταλήγουν να παίρνουν τα χρήματά τους, γιατί πρέπει και αυτοί σαφώς να πληρωθούν οι άνθρωποι από κάπου, από τους ίδιους τους καλλιτέχνες. Οπότε ένας καλλιτέχνης, ξαναλέω, ο οποίος έχει βιοποριστικό πρόβλημα, έχει και επικοινωνιακό πρόβλημα. Δεν μπορείς να επικοινωνήσεις τη δουλειά σου. Και ας μην δουλευόμαστε. Οι άνθρωποι οι οποίοι είναι μεγαλωμένοι μέσα σε λεφτά έχουν τελείως διαφορετική αυτοπεποίθηση για να πλησιάσουν κάποιον που έχει χρήματα, να τους σπονσοράρει τη δουλειά τους. Από την πλευρά των επιμελητών όμως παρατηρώ και μια άλλη τάση, ότι πολλοί από αυτούς αντί να κάνουν μια ουσιαστική έρευνα για να ανακαλύψουν νέους καλλιτέχνες με τους οποίους θα θέλανε πιθανώς να συνεργαστούν, γιατί για παράδειγμα εγώ στον προσωπικό μου κύκλο έχω δεκάδες εξαιρετικούς καλλιτέχνες, οι οποίοι για τους δικούς τους λόγους ίσως είναι λίγο πιο αντικοινωνικοί, ίσως δεν τους νοιάζει πια, είναι τρομερά κουραστικό να προσπαθείς να επιπλέψεις μέσα σε αυτή την κατάσταση, να επιβιώσεις. Έχουν αποτραβηχθεί, οπότε δεν ανήκουν στο παρεάκι, δεν ανήκουν στον διευρυμένο κύκλο, δεν βγαίνουν για κλάμπινγκ, δεν πάνε στα ίδια μέρη να πιούνε ποτά με όλους τους άλλους, μένουν εκτός του κύκλου των γνωριμιών και των συστάσεων και κατ' επέκταση μένουν εκτός εκθέσεων, γιατί οι ίδιοι οι επιμελητές φαίνεται να δανείζονται ο ένας καλλιτέχνες από τον άλλον, αντί δηλαδή να γίνει μια γενικευμένη έρευνα για να δεις ποιοι άνθρωποι υπάρχουν που παράγουν ενδιαφέρουσα δουλειά αυτή τη στιγμή στην πόλη στην οποία μένουμε, που δεν είναι και... Εντάξει, δεν είναι τόσο δύσκολο, είναι μια μικρή πόλη με λίγους χώρους. Αντί γι' αυτό καταλήγουν
να παίρνουν τους καλλιτέχνες τους, γιατί τους έχει διαλέξει κάποιος επιμελητής κάποιου μουσείου κάποτε ή γιατί είχαν την τύχη να βρεθούν σε μια μεγάλη διοργάνωση. Αν δεν έχεις έναν τρόπο να βάλεις με κάποιο τρόπο το πόδι σου σε μία από αυτές τις μεγάλες διοργανώσεις, μένεις αυτομάτως έξω από όλα. Και το ίδιο ακριβώς συμβαίνει και με τις χρηματοδοτήσεις, έτσι. Είναι κανόνας, είναι άτυπος κανόνας. Όλοι το ξέρουν και κανένας δεν το παραδέχεται. Ότι τις χρηματοδοτήσεις επίσης τις παίρνουν οι ίδιοι και οι ίδιοι άνθρωποι. Γιατί κάπου βρωμάει ότι εφόσον συμπληρώνεις κιόλας τις περισσότερες αιτήσεις, τι άλλες χρηματοδοτήσεις έχεις πάρει, δεν καθόνται να παρατηρήσουν ούτε το κείμενό σου, ούτε τη δουλειά σου, αλλά το ποιος άλλος σου έχει δώσει τα εύσημα. Και ασφάλιση είτε λόγος. Έτσι, ανεξαρτήτως από το πόσο καλά πηγαίνουν τα εγγένεια ενός χώρου και οι παράλληλες εκδηλώσεις, καταλαβαίνουμε ότι στην πραγματικότητα το κοινό για τις εκθέσεις αυτή τη στιγμή σε αυτή τη χώρα, και πιθανό να είναι και γενικευμένο, δεν υπάρχει. Γνωρίζουμε και πρακτικά η μία την άλλη. Δεν υπάρχει και λύση, γιατί παγιδευόμαστε μέσα σε αυτόν τον κύκλο, όπου όλοι προσπαθούμε να κάνουμε γνωριμίες. Οι γνωριμίες δεν έχουν καμία αξία βεβαίως, αν δεν μπορείς να τις επαναλάβεις, αν δεν μπορείς δηλαδή κάποιον που σου συστήνει κάποιος κάπου να τον ξανασυναντήσεις και να ανταλλάξεις δύο κουβέντες. Αλλά και αυτό γίνεται πάρα πολύ δύσκολο, γιατί πας ας πούμε κάπου και συναντάς έναν από τους ανθρώπους που έχεις δει μια-δυο εκθέσεις του, έχεις δει ένα-δυο έργα του και σου φαίνεται ενδιαφέροντα και πας να μιλήσεις. Και σε κοιτάνε από κάτω μέχρι πάνω, περιμένοντας ίσως, δεν ξέρω, πάνω στο μέτωπό σου να αρχίσει να προβάλλεται το βιογραφικό σου για να δουν ποιος είσαι, ή αν εμφανιστείς με κάποιον που ήδη ξέρουν, ας πούμε, ήδη συμπαθούν, ή με κάποια που ήδη ξέρουν, ήδη συμπαθούν, σε κοιτάζουν με έναν άλλο τρόπο. Μπορεί να προσπαθήσουν να θυμηθούν το όνομά σου. Αλλά όλη αυτή η τάση του να κοιτάμε τους ανθρώπους έτσι με το πλάι του ματιού μας μόνο, όλη αυτή η σνομπαρία, είναι τρομερά βλαβερή για όλους μας και πραγματικά δεν καταλαβαίνω γιατί έχουμε την τάση να το αποδεχόμαστε, να το αναπαράγουμε όταν βλέπουμε μια κατάσταση η οποία έχει μια τέτοιου τύπου παθογένεια. Δεν γυρίζουμε να πούμε ότι εδώ, Χιούστον, υπάρχει πρόβλημα. Αυτή η κατάσταση γίνεται όλο και χειρότερη με μια σειρά προβληματικών συμπεριφορών. Γιατί, για παράδειγμα, αν κάποιος ή κάποια από εμάς αποφασίζει ότι, εν πάση περιπτώσει, σκεπτόμενοι άνθρωποι είμαστε, έχουμε μια εκφραστική δυνατότητα, μπορούμε να γράψουμε ο καθένας και η καθεμία για τη δουλειά της, γιατί πλέον αυτό καλλιεργείται και μέσα στις ίδιες τις σχολές. Δεν είναι όπως ήταν κάποτε που ο καλλιτέχνης έλεγε ότι εγώ αν ήθελα να γράφω θα είχα γίνει συγγραφέας. Ναι, σαφώς το οπτικό εκφραστικό σου εργαλείο είναι πολύ ισχυρότερο από το λεκτικό. Τουλάχιστον αυτό ισχύει στην πλειοψηφία των περιπτώσεων. Αλλά μπορείς, γιατί εσύ το φτιάχνεις το έργο. Και όταν το φτιάχνεις το έργο, σαφώς και έχεις σκέψεις. Οπότε έχουμε παγιδευτεί και λίγο να ντρεπόμαστε να μιλήσουμε για τις σκέψεις και τα συναισθήματά μας. Γιατί υπάρχει και αυτό το κόμπλεξ του ότι θα πρέπει οι δικές μου σκέψεις, η δική μου έκφραση, οι δικές μου λέξεις γύρω από την τέχνη μου δεν αρκούν. Πρέπει να βρω το κείμενο κάποιου που να έχει εκδοχή και να έχει αυτή να έχει ήδη εισπράξει την ευρεία αποδοχή του κοινού και πάνω σε αυτό θα βασίσω τη θεωρητική κατοχύρωση του έργου μου. Ξεκινάς όμως από εκεί. Ξεκινάει το έργο σου από ένα κείμενο ή σίγουρα υπάρχουν και αυτοί οι καλλιτέχνες που πρώτα χρειάζονται ένα κείμενο για να ξεκινήσουν να κάνουν το έργο. Αλλά υπάρχουν και δεκάδες άλλοι που όχι, καταρχάς έχουμε ξεχάσει πόσο σημαντική είναι η διαδικασία μέσα από την οποία παράγεται το έργο και πόσο σημαντική είναι η διαδικασία για τον ίδιο τον καλλιτέχνη. Δεν μιλάει σχεδόν κανένας και καμία για αυτό. Καταλήγεις λοιπόν, όταν κάνεις αυτή τη μικρή προσπάθεια να παρουσιάσεις τον εαυτό σου όπως μπορείς, με το δικό σου τρόπο, έστω και με σκέτες φωτογραφίες. Έχουμε από την πλευρά της πλειοψηφίας των γκαλεριστών
αυτή την πάρα πολύ κακή, την πάρα πολύ αντικοινωνική συμπεριφορά, όπου είτε δεν μας απαντάνε καθόλου ποτέ, είτε μας απαντάνε για να συνεχίσουν να μας έχουν σαν κοινό στην γκαλερί τους, γιατί και αυτοί πρέπει να φαίνεται ότι κάποιον έχουν να μπαινοβγαίνει εκεί μέσα στο μαγαζάκι τους. Σου απαντάνε με έναν τρόπο που σε κάνει κάτι να πιστεύεις, κάτι να ελπίζεις. Βεβαίως δεν σου δίνουν ποτέ ημερομηνία, δεν σου δίνουν ποτέ τη δυνατότητα μιας συνεργασίας και δεν είναι και αρκετά... Δεν έχουν την ειλικρίνεια να σου πούνε ότι ξέρεις αυτό που κάνεις δεν το καταλαβαίνω, ή εγώ θέλω να έχω έναν εμπορικό χώρο, να βγάζω χρήματα και για αυτό που κάνεις δεν έχω το αντίστοιχο κοινό. Να είμαι κορνιζάδικο. Και το γεγονός πως όταν συζητάμε μεταξύ μας προσπαθούμε όλοι να παρουσιάσουμε τον εαυτό μας σαν κάποιο είδους success story, είναι επίσης βαθιά προβληματικό, γιατί ας μιλήσουμε για τις απορρίψεις. Ας μιλήσουμε για το πόσες αιτήσεις καταθέτει ο καθένας και κάθε μία από εμάς κάθε χρόνο και πόσες από αυτές ευδοκιμούν, πόσες έχουν θετικό αποτέλεσμα και πόσες φορές κάποιος μας απορρίπτει. Και είναι τρομερά δύσκολο. Στο δικό μας επάγγελμα νομίζω ίσως λίγο περισσότερο από άλλα. Γιατί είναι προσωπικό, γιατί δεν μπορούμε να διαχωρίσουμε. Λέμε δηλαδή σε ένα θεωρητικό επίπεδο ότι πρέπει να διαχωρίζεις τον καλλιτέχνη από το έργο του. Αλλά ρε παιδιά, δηλαδή εσείς όταν δουλεύετε, όταν παράγετε έργο, είστε κάτι άλλο από αυτό που είστε τις υπόλοιπες ώρες σας. Έχετε ξεχωριστά χόμπι, γιατί για παράδειγμα δεν ξέρω κανέναν καλλιτέχνη που στον ελεύθερο του χρόνου να κάνει σφραγίσματα. Δεν ξέρω κανέναν καλλιτέχνη που στον ελεύθερο του χρόνου να πηγαίνει στο δικαστήριο. Δεν ξέρω κανέναν καλλιτέχνη που στον ελεύθερο του χρόνου να πουλάει φρούτα και λαχανικά στη λαϊκή. Γιατί δεν σταματάς να είσαι καλλιτέχνης, γιατί ο χρόνος που έχεις για τον εαυτό σου και κατά τη διάρκεια του οποίου σκέφτεσαι για το έργο σου, είναι ο χρόνος μέσα στον οποίο δουλεύεις. Δουλεύεις ουσιαστικά. Δεν είναι μόνο το χαμαλίκι η παραγωγή του έργου τέχνης. Δεν είναι το να πιάνω τα πινέλα μου ή τον πυλό μου ή τα υφάσματά μου ή οποιοδήποτε άλλο υλικό έχουμε διαλέξει και τα τοποθετώ με έναν τρόπο που είναι οπτικά δελεαστικός. Όχι. Όλη η ώρα, όλη η σκέψη που προηγείται της διαδικασίας είναι μέρος της δουλειάς. Οπότε όταν κάποιος απορρίπτει τη δουλειά σου, είναι σαν να απορρίπτει όλο τον τρόπο με τον οποίο σκέφτεσαι. Και είναι πολύ πληγωτικό. Αλλά είναι μια πραγματικότητα και θα έπρεπε να έχουμε έναν τρόπο να ανταπεξέλθουμε σε αυτό. Και θα βοηθούσε πάρα πολύ να ξέρουμε ότι συμβαίνει σε όλους. Συμβαίνει σε όλους. Ή αυτοί που καταφέρουν να έχουν μια πάρα πολύ καλή έκθεση, μια καλή παρουσίαση ή μια καλή συνεργασία, πώς κατάφεραν να φτάσουν εκεί και να την έχουν. Εγώ για παράδειγμα ρωτάω αν θέλουν να μου πούνε οι άνθρωποι που εκθέτουν σε χώρους τους οποίους θα ήθελα και εγώ να παρουσιάσω τη δουλειά μου ή μου φαίνονται κάπως δυσπρόσιτοι, ρωτάω πώς κατέληξες εκεί, πώς βρέθηκες εκεί. Και τις περισσότερες φορές η απάντηση είναι ότι μίλησαν για εμένα 2 ή 3 ή 4 ή 5 ή 10 άνθρωποι σε μια διάρκεια ενός μήνα ή 6 μηνών ή 1 χρόνου ή 10 χρόνια μετά. Και όλο αυτό είναι βαθιά προβληματικό, γιατί από τη μία μαθαίνουμε να πιστεύουμε ότι είναι το έργο που θα μας βοηθήσει να έχουμε την αναγνώριση που αποζητάμε, γιατί ας μην δουλευόμαστε. Η τέχνη είναι σε τεράστιο βαθμό επικοινωνιακή διαδικασία. Χωρίς τον θεατή το έργο δεν ολοκληρώνεται. Και δεν συμβαίνει. Είναι πολύ πιο σημαντικό το πόσο κοινωνικός είσαι, πόσα λεφτά έχεις να πίνεις μπύρες μαζί με αυτούς που έχουν ήδη κατοχυρώσει τη θέση τους στις μεγάλες εκθέσεις, στις μεγάλες διοργανώσεις και στις καλές χρηματοδοτήσεις. Καταλήγει έτσι ο χώρος του πολιτισμού να είναι ουσιαστικά φτωχός. Γιατί αν για παράδειγμα κάνει κάποιος, βρεθεί στην ευχάριστη θέση να έχει στη διάθεσή του ένα καταπληκτικό κτίριο, ας πούμε, έναν ωραίο
χώρο και κάνει ένα ασαμπλάζ από τους καλλιτέχνες οι οποίοι τυχαίνει να είναι πιο δημοφιλείς εκείνη την περίοδο και λειτουργεί και κάπως μαρκετινίστικα αυτό, γιατί εάν ο κόσμος που έρχεται να κοινωνικοποιηθεί και έρχονται και διαλέγουν τέλος πάντων να εκθέσουν τα έργα αυτών που έχουν τους περισσότερους φίλους, τους περισσότερους followers, που έχουν ήδη κάποιους αγοραστές σημαντικούς, κάποιους συλλέκτες οι οποίοι θα έρθουν, καταλήγουμε να βλέπουμε συνέχεια το έργο των ίδιων και των ίδιων. Και εφόσον και αυτοί από την πλευρά τους έχουν κατοχυρωμένη τη θέση τους μέσα σε αυτές τις διοργανώσεις, έπειτα παράγουν έργο το οποίο, ξέρεις, είναι λίγο everything goes. Έχεις καταφέρει να κάνεις κάποια πράγματα και μετά ό,τι και να κάνεις, ό,τι σκατό βγει από τον καλλιτεχνικό σου κόλο, θεωρείται αριστούργημα, γιατί έχει αποκτήσει χρηματιστηριακή αξία και μπορεί να μην στο πουλάμε, αλλά θα σε δείξουμε. Έτσι καταλήγουμε να έχουμε εκθέσεις μόνο κατά το ίμιση ενδιαφέρουσες.